Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του MasterChef Reviews. Είμαι ο Δωτός. Σήμερα δυστυχώς λείπει Τότε για δικούς προσωπικούς λόγους, οπότε θα είμαι μόνο εγώ σε αυτό το επεισόδιο. Λοιπόν, σήμερα θα σχολιάσουμε παρέα το νέο τρέιλερ για το MasterChef 9 που κάνει πρεμιέρα τη Δευτέρα 20 Ιανουαρίου στις 9 το βράδυ. Πιστέψτε με, δεν πρέπει να το χάσετε. Θα είναι μια πολύ ανατρεπτική πρεμιέρα. Θα μας αφήσει όλους άφωνους. Και ναι, θα εντυπωσιαστείτε όλοι ειλικρινά. Θα είναι το καλύτερο MasterChef που υπήρξε. Λοιπόν, πάμε να παίξει το τρέιλερ για το MasterChef της Δευτέρας και θα το σχολιάσουμε. Ας παίξει παρακαλώ. MasterChef πρεμιέρα. Το φετινό MasterChef θα ανατρέψει όλες σας τις προβλέψεις. Δευτέρα, 20 Ιανουαρίου στις 9 το βράδυ. Εδώ και τώρα το MasterChef ξεκινάει. 5 μέρες την εβδομάδα, από Δευτέρα έως Παρασκευή. Αυτή είναι η δική σας στιγμή. Είμαστε έτοιμοι. Βεβαίως. Να δούμε ποιος θα πάρει την ποδιά. Η ανατροπή σοκ. Παθαίνεις τόσο σοκ που μηδενίζει αντίληψη. Η επανάσταση της νέας σεζόν. Καλή αρχή. Καλή αρχή. Αυτό το πράγμα με το στιλιστικό και ο κοντιζάς και αυτά και έτσι. Είπαμε να το τσαλαπατήσουμε. Φαντάζομαι ότι ξεκινάει από αύριο. Έχεις να πεις κάτι για Έχει το ξεκινήσει. Και εσύ λίγο τσίτα σε βλέπω, όχι? MasterChef πρεμιέρα. Δευτέρα, 20 Ιανουαρίου στις 9 το βράδυ. Παιδιά, νομίζω ότι μόνο και μόνο από αυτά τα τρέλερ που είδαμε τώρα καταλαβαίνετε ότι το MasterChef φέτος έχει πάει σε άλλο level. Είναι καμία σχέση με το τι έχουμε δει τις προηγούμενες σεζόν. Πέρα από το τρέιλερ, να σας πω κάτι έξτρα που γνωρίζω. Φέτος το MasterChef, παιδιά, δεν θα έχει οντισιό. Ναι, όπως ακούσατε. Δεν θα δούμε, ας πούμε, όπως πέρυσι τους παίκτες να μαγειρεύουν σε διάδες, να παρουσιάζουν τις συναγές τους μπροστά στους κριτές για το ποιος θα πάρει την ποδιά. Αντιθέτως, η διαδικασία επιλογής των παιχτών φέτος είναι εντελώς διαφορετική. Δεν την γνωρίζω ούτε εγώ, κανένας δεν την γνωρίζει, μόνο η παραγωγή. Μείνετε συντονισμένοι τη Δευτέρα για να μάθουμε πώς θα επιλεγεί η τελική 24η. Ναι. Άλλη όμως σημαντική αλλαγή που σας θα αναφέρω είναι ότι φέτος το MasterChef θα προβάλλεται Δευτέρα έως Παρασκευή. Είναι ό,τι καλύτερο αυτή η αλλαγή. Θα απολαμβάνουμε καθημερινώς το αγαπημένο μας MasterChef. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe για να με βοηθήσετε να εξελίξω το κανάλι, γιατί και τώρα άρχισα. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας, καλή συνέχεια.